Και τι έγινε που έχεις ένα τραύμα ψυχικό. Αυτός ο πλανήτης δεν έχει καθόλου τραύματα, αν το καταλαβαίνεις. Και έτσι έρχεσαι αντιμέτωπος με ένα συλλογικό τραύμα που πρέπει να δεις τον καθρέφτη σου και να αποδεχτείς ότι η δύναμη κάποιες φορές που χρειάζεται για να σηκωθεί από το έδαφος ένα βλαστάρι γίνεται μόνο του. Έρχεται ο ήλιος και το φροντίζει, έρχεται ο ουρανός και το δροσίζει, έρχεται η μάνα γη και του δίνει μία να μεγαλώσει από κάτω προς τα πάνω και έτσι η δύναμη μεγαλώνει. Όμως όταν εσύ βρίσκεσαι ως ασυνείδητος, συναισθηματικά διάβλος μέσα σε ένα περιβάλλον που είναι μέσα στο τραύμα, το μόνο που μπορείς να κάνεις είναι να θυμηθείς το αρχικό σου τραύμα. Και εκεί η θεραπεία έχει μία παρατήρηση από μέσα προς τα έξω και από έξω προς τα μέσα. Και αυτό συμβαίνει όταν θυμώνεις και αυτοσαμποτάζεις τον εαυτό σου, θέλοντας να αλλάξεις κάτι που ήδη υπάρχει και θέλεις να το ξεχάσεις. Να πας σε ένα καταράχτη, να πας λίγο στη θάλασσα, να δεις λίγο τον ήλιο και είναι ωραία εκεί που θες να φροντίσεις πάλι την ψυχή σου και να θυμηθείς πώς είναι να σε μεγαλώνεις όταν είναι δύσκολη κατάσταση στη ζωή ενός πόνου. Εκεί όμως ο πόνος θα επουλωθεί, όμως θα είναι εκεί για να τον δεις, για το πώς θα διαχειριστείς τον πόνο, για το πώς θα διαχειριστείς ένα σύστημα που μπορεί να θέλει να σε βγάλει, να μην ασχοληθείς με σένα, να το φροντίσεις καλά, το τραύμα σου, τον εαυτό σου, αυτό τέλος πάντων που μπορεί να σου λείπει, μπορεί και όχι. Να χρειάζεται να δείχνεις εσύ πώς είναι ιδανικά να φροντίζεις ως άνθρωπος τις ανάγκες μιας κατάστασης και οι άλλοι απλά να σε παρατηρούν. Οπότε το Δούνεν και Λαβίν είναι αλληλένδετο και όλοι είμαστε μαθητές και δάσκαλοι.